Καθώς σκρόλαρες μηχανικά, είδες ένα post που σε έβαλε σε σκέψεις. Πορεία σήμερα, στο κέντρο, στις 6 το απόγευμα, μπλα μπλα μπλα. Θες να πας, αλλά το μυαλό σου τρέχει. Αν έχει μπάτσους, δακρυγόνα, μπαχαλοσατανίστριες. Λίγο η άγνοια, λίγο ο φόβος, συμφιλιώθηκες με την ιδέα πως αφού δεν είσαι σίγουρος τι πρέπει να κάνεις, καλύτερα να παίζεις για ύπνο. Δεν θα μιλήσουμε για αυτή την εκδοχή του εαυτού σου. Θα ασχοληθούμε με εκείνη που κερδίζει τη μάχη με την κουβέρτα και αποφασίζεις να ψαχτείς. Με τη δύναμη της θέλησής σου, κατάφερες να πλοηγηθείς στο χάος των νομοθεσιών για 5 ολόκληρα λεπτά. Πάλι καλά που υπάρχει και ο αφηγητής. Disclaimer. Οι πληροφορίες που ακολουθούν βασίζονται στον οδηγό Know Your Rights του Copwatch. Μπορεί στην αρχή να φανούν λίγο τρομακτικές, γιατί περιέχουν λέξεις όπως δακρυγόνα, δικηγόρος ή προσαγωγή. Δεν είναι όμως αυτός ο σκοπός. Στόχος είναι να μάθεις 2 βασικά πράγματα που θα σε κάνουν να νιώθεις πιο σίγουρη για τα δικαιώματά σου και για τα ρίσκα που μπορεί να υπάρχουν όσον αφορά τις συγκεντρώσεις και την αστυνομία. Πριν απ' όλα, καλό θα ήταν να ψάξεις το τηλέφωνο κάποιου δικηγόρου. Ιδανικά, κάποιον που έχει εξοικείωση με ζητήματα ποινικού δικαίου και ποινικής καταστολής. Στη συνέχεια, πρέπει να μαζέψεις τα πράγματα που θα χρειαστείς. Την ταυτότητα ή το δίπλωμά σου, νερό και αν θες μερικά βασικά φάρμακα, όπως ριοπάνημα λόξ για τα μάτια σε περίπτωση δακρυγόνων και την αγωγή σου αν έχεις κάποια πάθηση όπως άσθμα. Αν έχεις φάρμακα που η κατοχή τους επιτρέπεται μόνο με συνταγή ιατρού, οφείλεις να την έχεις και αυτή μαζί σου. Η κατοχή και χρήση μέσων αυτοπροστασίας από την αστυνομική βία, όπως μαντίλια, αντισφυξιογόνες μάσκες, γυαλιά θαλάσσης, κράνη μηχανής, κουκούλες, μπαλακλάβα ή buffs, είναι νόμιμοι, αλλά μπορεί να κάνουν πιο πιθανή την προσαγωγή σου σε ενδεχόμενο έλεγχο. Αν δεν χρειάζεσαι τσάντα, καλό θα ήταν να μην την πάρεις μαζί. Η εμπειρία λέει ότι τα άτομα που φέρουν τσάντες στοχοποιούνται για έλεγχο ή και προσαγωγή. Η ελληνική νομοθεσία είναι πολύ αυστηρή με τα αντικείμενα που θεωρούνται όπλα. Έτσι, η κατοχή οποιοδήποτε μαχαιριού σε δημόσιο χώρο, ναι, και αυτά που έχουν μήκος λάμας μικρότερο από 4 δάχτυλα, είναι έγκλημα. Όπλα επίσης θεωρούνται τα paper spray, φυσσόμενα globe, λωστή, κατσαβίδια, σφυριά, βέλη, τόξα, αστεράκια νίτζα, μπρελόκ με γατογροθιά και φωτόσπαθα παντός χρώματος. Μια ακόμα καλή ιδέα θα ήταν να μοιραστείς την αγωνία σου για τα κοινά με τα φιλαράκια σου. Σίγουρα μια παρέα νιώθει και είναι πιο ασφαλής από ένα άτομο μόνο του. Αλλά ακόμα και αν αυτή τη φορά δεν βρήκες κανέναν, το να ενημερώσεις ένα κοντινό σου άτομο μπορεί να κάνει τη διαφορά, ώστε αν δεν έχει νέα σου να σε αναζητήσει. Πουφ, με ένα μαγικό τρόπο δεν είσαι πλέον μόνος σου και δεν είσαι στο σπίτι σου. Η ομάδα είναι πλέον έξω, στο δημόσιο χώρο. Τώρα πρέπει να αποφασίσετε την διαδρομή και τον τρόπο με τον οποίο θα φτάσετε στη συγκέντρωση. Τέτοιες μέρες τυχαίνει στάσεις να είναι κλειστές και λεωφορεία να έχουν πάρει ρεπό. Οπότε ίσως χρειαστεί λίγο περπάτημα. Δεν πειράζει. Αφού περάσετε κάτω από τα ύποπτα βλέμματα των λαγωνικών της Ελλάς, φτάνετε επιτέλους ανάμεσα σε πολλές αστυνομικές δυνάμεις, αλλά ακόμα περισσότερο κόσμο. Και η πορεία ξεκινάει. Μπορείς να βρεις κάποια ομάδα που σε εκφράζει και νιώθεις ασφάλεια και να προχωρήσεις μαζί τους. Προσπαθείς να θυμηθείς τι διάβασες στο σπίτι σου, αλλά τίποτα. Πάλι καλά που υπάρχει και ο αφηγητής. Ιστορικά, οι δημόσιες συγκεντρώσεις γίνονται για να δείξουν τη δύναμη του κόσμου και να πιέσουν την εξουσία να αλλάξει πολιτικές ή αποφάσεις. Το 2020 ψηφίστηκε ο νόμος 4703, που επιχείρησε να ρυθμίσει με μεγάλη λεπτομέρεια τις συναθρήσεις, δίνοντας ακόμα μεγαλύτερη δύναμη στην αστυνομία και ακόμα περισσότερες υποχρεώσεις στους διαδηλωτές. Οι οργανωτές πρέπει να ανακοινώνουν πριν την πορεία, την ώρα προσέλευσης, τη διαδρομή και τον αριθμό συμμετοχόντων, μετατρέποντας τις συγκεντρώσεις μόνο σε συμβολικές, περιορίζοντας την ικανότητά τους να ελέγξουν και να επηρεάσουν άμεσα την κυβέρνηση. Ο νόμος επιβάλλει ποινές στους διοργανωτές αν δεν τηρηθούν οι κανόνες. Αλλά μέχρι σήμερα φαίνεται πως η αστυνομία αλλάζει τη συμπεριφορά και την αυστηρότητά της ανάλογα το πλαίσιο της πορείας και τις πολιτικές πιέσεις. Αν βρεθείς μπροστά σε περιστατικό αστυνομικής βίας ή αυθαιρεσίας και δεν απειλείσαι, είναι σημαντικό να μην φύγεις. Η παρουσία σου είναι κρίσιμη στον περιορισμό τους. Προσπάθησε να προσελκύσεις την παρουσία και άλλων πολιτών για να μπορείς να καταγράψεις το περιστατικό χωρίς να βρεθείς ο ίδιος σε κίνδυνο. Η καταγραφή των αστυνομικών κατά την εργασία τους στον δημόσιο χώρο είναι νόμιμη, ειδικά όταν καταγράφονται αδικήματα. Αν βρεθείς μπροστά σε τέτοιο περιστατικό, μπορείς να αναζητήσεις τους δικηγόρους των εμπλεκόμενων ατόμων, καθώς μαρτυρίες και αποδεικτικό υλικό είναι χρήσιμα για την υπεράσπισή τους. Μπορείς να ανεβάσεις το υλικό στην πλατφόρμα Film the Police και να ανατρέξεις τον αντίστοιχο οδηγό του Copwatch GR. Αν δεν μας άκουσες προηγουμένως και δεν πήρες ταυτότητα, ή υπάρχουν υπόνοιες ότι έχεις διαπράξει κάποιο έγκλημα, ή είναι απλά Τετάρτη, μπορείς να οδηγηθείς στο αστυνομικό τμήμα με τη διαδικασία της προσαγωγής.
Αν κατάφερες να κάνεις level up σε προσαγωγή, συγχαρητήρια. Βρίσκεσαι σε μια γκρίζα ζώνη του νόμου που χρησιμοποιείται συχνά για αστυνομικές αυθαιρεσίες. Πολλές φορές, μάλιστα, πριν από μεγάλα γεγονότα, οι αστυνομικές δυνάμεις δεν διστάζουν να κάνουν τις λεγόμενες προληπτικές προσαγωγές, δεσμεύοντας άτομα που έχουν στοχοποιηθεί από πριν. Πρόκειται βέβαια για μια διαδικασία εντελώς παράνομη. Παρ' όλα αυτά, δικαιώματα εδώ έχεις? Έχεις. Καταρχάς, αν δεν έχεις αντισταθεί στον έλεγχο και δεν είσαι υπό την επίρρεια ουσιών, δεν επιτρέπεται να σου βάλουν χειροπέδες στο πλαίσιο της προσαγωγής. Κατά δεύτερον, ο χρόνος που μπορεί να διαρκέσει ο έλεγχος στο τμήμα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο σύντομος. Οι αστυνομικοί κάνουν κατάχρηση της ασάφειας του νομικού πλαισίου και κρατούν άτομα στο αστυνομικό τμήμα για πολλές ώρες. Ειδικά σήμερα που η Ελλάδα χρησιμοποιεί και τα ίντερνετ, η προσαγωγή δεν υπάρχει λόγος να κρατάει πολύ. Από τη στιγμή που θεωρείς ότι σε παρακρατούν χωρίς λόγο, μπορείς να διαμαρτυρηθείς ήπια αναφέροντας: αν ολοκληρώσατε τον έλεγχο και δεν με θεωρείτε ύποπτο για κάτι, αφήστε με να φύγω. Αλλιώς, ενημερώστε με τι αδίκημα μου αποδίδετε και αφήστε με να καλέσω το δικηγόρο μου. Αν η κράτησή σου υπερβεί εύλογα χρονικά πλαίσια, οι αστυνομικοί μπορούν να θεωρηθούν υπόλογοι για το ποινικό αδίκημα της παράνομης παρακράτησης. Δηλαδή, οδεύουν προς αγωγή. Τρίτον, αν έχεις προβλήματα υγείας ή λαμβάνεις φαρμακευτική αγωγή, μπορείς να τα επικαλεστείς προκειμένου να τελειώσει η ταλαιπωρία σου μια ώρα αρχίτερα. Αν έχεις σοβαρό ιατρικό πρόβλημα, ζήτα να εξεταστείς από δημόσιο νοσοκομείο. Τέλος, αν έχει συμβεί κάτι που ενδιαφέρει την αστυνομία και πιθανά έχεις υπάρξει μάρτυρας, ίσως σου κάνουν ερωτήσεις. Έχεις το δικαίωμα να μην έχεις δει και να μην θυμάσαι. Αλλά και η αστυνομία έχει το δικαίωμα να σε κατηγορήσει για παρασιώπηση εγκλήματος αν μελετάτε κακούργημα πριν την τέλεσή του, για απίθεια αν δεν απαντήσεις και για ψευδορκία αν πεις ψέματα. Γενικά η στάση σου πρέπει να είναι θαραλέα, αλλά όχι προκλητική, θρασία και επιθετική. Θα πρέπει να ζητάς τον λόγο για τον οποίο γίνεται κάθε τι και με σταθερότητα να απαιτείς το σεβασμό των δικαιωμάτων σου. Έχεις κάθε δικαίωμα να μην απαντάς πέρα από την πρόταση. Αν δεν με κρατάτε για κάτι, αφήστε με. Αν με κρατάτε για κάτι, θέλω να επικοινωνήσω με τον δικηγόρο μου. Αν οι αστυνομικοί σε έχουν προσαγάγει στο τμήμα και αρχίζουν να σε ρωτούν για συγκεκριμένο ζήτημα, πρέπει να ζητήσεις δικηγόρο. Σαν προσαχθήσα, έχεις το δικαίωμα να ζητήσεις να ενημερωθεί για τη στέρηση της ελευθερίας σου, χωρίς αδικαιολόγητη καθυστέρηση, ένα τουλάχιστον πρόσωπο της επιλογής σου. Και αν είσαι ανήλικος, ενημερώνεται ο γονέας ή ο κηδεμόνας σου. Εκτός αν αυτό αντιβαίνει στο συμφέρον σου, οπότε ενημερώνεται κάποιο άλλο ενδεδειγμένο ενήλικο πρόσωπο ή η αρμόδια αρχή για την προστασία των ανηλίκων. Με απλά λόγια, δεν μπορούν να σε κρατάν χωρίς να ξέρει κάποιος δικό σου που βρίσκεσαι. Ακόμα και αν οι αστυνομικοί επιμένουν ότι πρόκειται απλά για προσαγωγή, έχεις και πάλι το δικαίωμα πρόσβασης σε δικηγόρο, χωρίς αδικαιολόγητη καθυστέρηση και σε κάθε περίπτωση προτού εξεταστείς από την αστυνομία ή άλλη αρχή επιβολής του νόμου ή δικαστική αρχή. Δεν πρέπει να μπει σε διάλογο με αστυνομικούς, ούτε να υπογράψεις ποτέ τίποτα αν δεν μιλήσεις πρώτα με τον δικηγόρο σου, όσο αθώο και τυπικό να σου φαίνεται κάποιο έγγραφο. Αν θες να μιλήσεις κάπου, πες τα στον ψυχολόγο σου ή σε κάποιο εξομολογητήριο. Μην ακούς συμβουλές συμπροσαχθέντων σου, όσο έμπειροι και να είναι. Μπορεί να είναι τσακαλάκια και να έχουν τις καλύτερες προθέσεις. Αλλά η νομοθεσία και ο τρόπος δράσης της αστυνομίας αλλάζουν συνέχεια. Μην το ξαναπούμε, θα ακούς μόνο τον δικηγόρο σου. Ξέρουμε πως είναι πολλή πληροφορία και το κουρασμένο σου μυαλό δεν θα τα θυμάται όλα αυτά. Αλλά αν ξέρει ο φραπές τα δικαιώματά του, μπορείς να τα μάθεις κι εσύ. Όταν σε ενημερώνουν οι αστυνομικοί ότι σου αποδίδονται αδικήματα, έχουν ταυτόχρονα υποχρέωση να σε ενημερώσουν για τα εξής: το δικαίωμα παράστασης με συνήγορο, το δικαίωμα και τις προϋποθέσεις παροχής δωρεάν νομικών συμβουλών, το δικαίωμα ενημέρωσης σχετικά με την κατηγορία, το δικαίωμα διερμηνίας και μετάφρασης και τέλος, μόνο αν είσαι συλληφθής, το δικαίωμα σιωπής και μη αυτοενοχοποίησης. Αν είναι να θυμάσαι κάτι από αυτό το βίντεο, ας είναι το εξής: ανεξάρτητα από την πολιτική σου θέση, τα δικαιώματα ιστορικά ήταν ένα σημείο διαπραγμάτευσης ανάμεσα στο λαό και την εξουσία. Στην εποχή του ψηφιακού μεσαίωνα, το λιγότερο που μπορείς να κάνεις είναι να μάθεις να τα χρησιμοποιείς. Ενάντια στο ένστικτο. Δεν έχει γίνει τίποτα ακόμα. Σε αντίθεση με τα νετρόνια, η ατμόσφαιρα είναι φορτισμένη. Και τότε μπαμ! Δεν ξέρεις αν είναι νεκρό του λάμψης, μολότοφ ή τρομοκρατικό χτύπημα, αλλά ξέρεις πως φοβήθηκες. Spoiler, είναι νεκρό του λάμψης. Λίγος καπνός ανεβαίνει στον αέρα και όλοι αρχίζουν να τρέχουν. Όχι επειδή ξέρουν τι κάνουν, αλλά επειδή ο φόβος είναι μεταδοτικός. Και ενώ προσπαθείς να καταλάβεις τι συμβαίνει, έρχεται αυτό το απέσιο κάψιμο που σου πνίγει τη μύτη και τα μάτια. Είναι που θυμήθηκες τον κομμενάκι από την αστυπάλαια? Όχι, είναι δακρυγόνο.
Και στις κροτουλάμψεις και στα δακρυγόνα, το σώμα σου ενεργοποιεί τον πρωτόγονο μηχανισμό επιβίωσης, το γνωστό fight or flight, και οι ορμόνες αδρεναλίνη και κορτιζόλη εκτοξεύονται. Μέσα σε αυτό το φυσιολογικό πανικό, βιολογικό και κοινωνικό, είναι σημαντικό να θυμάσαι: μην αφήσεις το ένστικτο να πάρει αποφάσεις που δεν θα έπαιρνες με καθαρό μυαλό. Κάπως έτσι καταφέρνεις να ηρεμήσεις και να βοηθήσεις ένα άτομο που έπεσε δίπλα σου. Όχι γιατί δεν φοβήθηκες, αλλά γιατί δεν άφησες το φόβο να σε οδηγεί. Μερικές αυτονόητες πρακτικές συμβουλές που τείνουμε να ξεχνάμε είναι οι εξής. Μην φοράς φακούς επαφής. Αν φοράς, αφαίρεσέ τους πριν βγεις. Δες αν υπάρχει κάποια οδηγία από τα άτομα του μπλοκ της πορείας. Αν υπάρχει, ακολούθησέ την. Μην τρέξεις αν δεν είναι απολύτως απαραίτητο. Μπορεί να ποδοπατηθείς. Κοίτα γύρω σου για άτομα που έχουν μαλόξ. Αν εσύ έχεις, τότε μοιράσου το αφού πρώτα το χρησιμοποιήσεις. Μην παίρνεις βαθιές ανάσες. Καλύτερα μικρές ανάσες, ιδανικά από τη μύτη. Κάλυψε το στόμα και τη μύτη σου με μάσκα μίας χρήσεως ή με κάποιο ρούχο. Μην τρίβεις τα μάτια σου. Και τέλος, αφού επιστρέψεις σπίτι, κάνε μπάνιο, βγάλε τα ρούχα σου και πλύνε τα ξεχωριστά. Αν θες να γίνεις sensei και να κυριεύσεις το ένστικτό σου, κάνε νοητική πρόβα αγχωτικών σεραρίων. Σκέψου από πριν τι θα συμβεί και σχεδίασε πώς πρέπει να αντιδράσεις. Επίσης, μετά που θα γυρίσεις σε ασφαλές σημείο, κατάγραψε τη σκέψη σου. Τι σε έκανε να φοβηθείς, τι έκανες, τι θα μπορούσες να κάνεις διαφορετικά. Ήταν πραγματικά κίνδυνος ή απλά πανικός? Αυτό είναι το πρώτο θέμα που αγγίξαμε. Για περισσότερα βίντεο, ακολουθήστε το κανάλι μας στο YouTube ή κλείστε τα social και πετάξτε το λάπτοπ από το παράθυρο.